Σήμερα θα κάνουμε τις προσωπικές αντωνυμίες. Ίσως σε κάποιο από τα δύο τμήματα να το έχω κάνει το μάθημα. Είναι μία αφορμή να κάνουμε επανάληψη. Επίσης, στο ίδιο μάθημα θα σας στείλω και τις δεικτικές αντωνυμίες. Αυτές είναι καινούργιες και για τα δύο τμήματα. Οπότε έχετε να διαβάσετε για την εβδομάδα που μας έρχεται, μέχρι δηλαδή και την Παρασκευή, την επόμενη, δύο μαθήματα. Το ένα είναι οι προσωπικές αντωνυμίες και το άλλο είναι οι δεικτικές. Τι σημαίνει αντωνυμία? Αντωνυμία, όπως και στα ελληνικά, είναι μία λέξη που χρησιμοποιείται αντί του ονόματος. Δηλαδή, αντί να πω «είπα στην αδερφή μου να έρθει», λέμε «της είπα να έρθει». Οι προσωπικές αντωνυμίες βρίσκονται στο σχολικό βιβλίο στη σελίδα 35 και στο βιβλίο της γραμματικής στη σελίδα 136-137. Οπότε μπορείτε να τις δείτε από εκεί. Να προχωρήσουμε λίγο στην παρουσίασή μας όμως. Λοιπόν, στο βιβλίο σας οι αντωνυμίες είναι έτσι. Έτσι. Λοιπόν, έχετε στα αρχαία ελληνικά την αντωνυμία και δίπλα τη μετάφρασή της στα νέα. Βλέπετε ότι οι αντωνυμίες χωρίζονται σε δύο μεγάλες ομάδες. Τις αντωνυμίες που αφορούν στο πρώτο πρόσωπο και τις αντωνυμίες του δευτέρου προσώπου. Το πρώτο πρόσωπο αφορά αυτόν που μιλάει, το εγώ. Ενώ το δεύτερο πρόσωπο αφορά αυτόν στον οποίο απευθυνόμαστε, το εσύ. Στα αρχαία ελληνικά υπάρχει και η τρίτη αντωνυμία, το τρίτο πρόσωπο δηλαδή, αλλά αυτή θα την κάνουν μόνο όσοι θα πάνε κατεύθυνση στο Λύκειο. Η προσωπική αντωνυμία στα αρχαία μοιάζει σε αρκετές πτώσεις με τα νέα ελληνικά. Έτσι στο πρώτο πρόσωπο η ονομαστική κάνει εγώ, όπως και στα νέα ελληνικά. Η γενική ενικού κάνει εμού ή μου. Το εμού είναι ο δυνατός τύπος, ο οποίος χρησιμοποιείται για έμφαση, ενώ το μου είναι ο αδύναμος τύπος. Ο αδύνατος τύπος. Και στα νέα ελληνικά το ίδιο πράγμα. Λέμε, είπε σε μένα να έρθω, και το λέμε έτσι για να δώσουμε έμφαση, ενώ αν πούμε μου είπε να έρθω, τότε η αντωνυμία δεν χρησιμοποιείται για έμφαση, παρά μόνο για να τονίσουμε ότι είπε σε μένα να πάω, δηλαδή δηλώνει το πρόσωπο. Στα αρχαία η δοτική εμεί ή μη αντιστοιχεί με προθετική φράση για τα νέα ελληνικά. Σε εμένα, από εμένα, για εμένα. Και υπάρχει και η αιτιατική εμέ με που μοιάζει πάλι με το εμένα ή με. Εμένα με λένε Γιώργο, με λένε Γιώργο. Τι θέλω να προσέξουμε? Θέλω να προσέξουμε πρώτα τα πνεύματα, ότι όλα είναι ψηλή στον ενικό αριθμό. Θέλω να προσέξουμε ότι η δοτική ενικού, αν και τονίζεται στη λίγουσα, παίρνει οξία. Και επίσης θέλω να προσέξουμε ότι οι αδύνατοι τύποι δεν έχουν καθόλου τόνο. Ο πληθυντικός της αντωνυμίας στο πρώτο πρόσωπο είναι ημείς, εμείς, βλέπετε πόσο κοντά είναι έτσι, το ήτα, ημείς, ημών, που σημαίνει εμάς, μας, ημίν, που σημαίνει σε εμάς, και ημάς, που σημαίνει εμάς, μας, πάλι μοιάζουν πάρα πολύ. Τι προσέχουμε τώρα εδώ? Προσέχουμε ότι
Στον πληθυντικό αριθμό η αντωνυμία παίρνει δασία και στις 4 πτώσεις και παίρνει και περισπομένη και στις 4 πτώσεις. Επίσης δεν υπάρχουν δεύτεροι τύποι των αντωνυμιών στον πληθυντικό. Κάτι άλλο είναι ότι ούτε ο ενικός ούτε ο πληθυντικός έχουν κλητική. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε να φωνάξουμε κάποιον με την αντωνυμία. Το β' πρόσωπο μοιάζει πάρα πολύ. Είναι το σι, το εσύ στα νέα ελληνικά, σου και σου, η γενική, που σημαίνει εσένα ή σου. Βλέπετε ότι ο πρώτος τύπος, ο δυνατός, έχει τόνο, ενώ ο δεύτερος δεν έχει. Σι και σι, πάλι ο δυνατός τύπος έχει τόνο και ο δεύτερος δεν έχει και σημαίνει σε σένα. Και η αιτιατική σε ή σε, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ο δυνατός τύπος έχει τόνο, ενώ ο δεύτερος τύπος δεν έχει. Τι προσέχω? Προσέχω ότι μοιάζει πάρα πολύ με το πρώτο πρόσωπο. Οι καταλήξεις είναι ίδιες, ου, ή, Οι τόνοι είναι οι ίδιοι, η γενική παίρνει περισπομένη και η δοτική παίρνει οξία και πάλι δεν υπάρχει κλητική. Ο πληθυντικός αριθμός για το δεύτερο πρόσωπο είναι ημείς, για να πούμε εσείς, ημών, για να πούμε εσάς, εσάς, ημίν, για να πούμε σε εσάς, για εσάς, από εσάς, και ημάς, για να πούμε εσάς ή σας. Για κοιτάξτε λίγο πόσο ίδιος είναι ο τύπος στο πρώτο πρόσωπο και στο δεύτερο πρόσωπο. Ακούγονται σε εμάς το ίδιο. Ημείς, ημών, ημίν, ημάς, ημείς, ημών, ημίν, ημάς. Η διαφορά είναι ότι γράφονται διαφορετικά. Το πρώτο πρόσωπο έχει σε όλες τις πτώσεις το ήτα, στο δεύτερο πρόσωπο έχει σε όλες τις πτώσεις ύψιλον. Εσείς βέβαια ξέρετε από την αρχή της πρώτης γυμνασίου ότι οι αρχαίοι δεν θα το λέγανε έτσι, θα το λέγανε εμέις, ενώ αυτό το λέγανε υμέις. Οπότε για τους αρχαίους δεν υπήρχε πρόβλημα, για μας είναι το πρόβλημα. Πώς μαθαίνουμε τις αντωνυμίες? Τις αντωνυμίες τις μαθαίνουμε απ' έξω. Δηλαδή, θα πρέπει να αφιερώσετε 10 λεπτά και να λέτε απ' έξω εγώ, εμού, μου, εμί, μη, εμέ, με. Ημείς, ημών, ημίν, ημάς, με ήτα. Σι, σου και σου, σι και σι, σε και σε. Ημείς, ημών, ημίν, ημάς, με ύψιλον. Αυτό είναι σαν ένα ποιηματάκι. Πώς κάνουμε τώρα τη γραμματική αναγνώριση σε μία αντωνυμία? Θυμόσαστε όπως κάναμε στα ουσιαστικά που ξεκινάγαμε από το πιο μικρό και πηγαίναμε στο ευρύτερο? Το ίδιο είναι και με την αντωνυμία. Ας πούμε, πείτε ότι έχουμε την αντωνυμία ημείς. Πώς την αναγνωρίζουμε? Πρώτα λέμε την πτώση, στη συνέχεια λέμε τον αριθμό, μετά το πρόσωπο και κλείνουμε λέγοντας πάντοτε της προσωπικής αντωνυμίας. Έτσι λοιπόν το ημείς είναι ονομαστική πτώση πληθυντικού αριθμού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Το σι είναι δοτική πτώση ενικού αριθμού του δεύτερου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Στο βιβλίο σας, στη σελίδα 35, έχει μία άσκηση σχετικά με τις αντωνυμίες. Σε αυτό το σημείο θα πω να έχετε μπροστά σας το βιβλίο, ώστε να πάμε να συμπληρώσουμε μαζί την άσκηση. Λοιπόν, όσοι δεν το έχετε, σταματάτε το βίντεο, πηγαίνετε, φέρνετε το βιβλίο, ένα στυλό, ένα μολύβι και ξεκινάμε να κάνουμε την άσκηση. Τι μας ζητάει η άσκηση? Μας λέει,
να αντιστοιχίσετε τους τύπους των προσωπικών αντωνυμιών της στήλης α, αυτούς εδώ, με τη γραμματική τους ταυτότητα στη στήλη β, δηλαδή τη γραμματική τους αναγνώριση. Σταματήστε λίγο το βίντεο και προσπαθήστε να κάνετε μόνοι σας την άσκηση. Αφού έχετε κάνει την άσκηση, ελπίζω, ας πάμε να δούμε μαζί τη λύση της. Λοιπόν, το ημίν. Το ημίν θα έπρεπε να το έχετε αντιστοιχίσει με το γάμα, δηλαδή να βρείτε ότι είναι δοτική πληθυντικού β προσώπου. Βλέπετε το βιβλίο σας για λόγους οικονομίας δεν γράφει όλη την αναγνώριση, να γράψει δηλαδή δοτική πτώση πληθυντικού αριθμού του β προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Το με θα πρέπει να το έχετε αντιστοιχίσει με το δέλτα, πως είναι αιτιατική ενικού πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Το ημών, ελπίζω ότι όλοι το έχετε συνδέσει με το ε, γενική πληθυντικού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Το ημών με ήτα, όπως και το από πάνω, είναι γενική ενικού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Το σι, δοτική ενικού β προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Εύχομαι μέχρι εδώ να τα έχετε καταλάβει, να έχετε πάει καλά. Από εδώ και πέρα σιγά σιγά θα πρέπει να έχετε εξοικειωθεί με τους τύπους των αντωνυμιών, οπότε καλό θα είναι να τους μάθετε απ' έξω και μετά να κάνετε την άσκηση 2. Η άσκηση 2 σας ζητάει να υπογραμμίσετε τις προσωπικές αντωνυμίες των παρακάτω φράσεων και να τις αναγνωρίσετε γραμματικά. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει μέσα σε μία πρόταση να βρίσκουμε ποιες είναι οι αντωνυμίες και να μπορούμε να τις αναγνωρίζουμε. Για να δούμε. Η πρώτη πρόταση λέει «Εψυχέ ημών καθαρέ εισίν». Νομίζω ότι είναι και πολύ εύκολη η μετάφραση. Σημαίνει ότι οι ψυχές μας είναι καθαρές. Θα μου πείτε, δεν είναι προσωπική αντωνυμία. Η προσωπική αντωνυμία χρησιμοποιείται και ως κτητική. Λοιπόν, εψυχέ ημών καθαρέ εισίν. Η αντωνυμία είναι βέβαια το ημών, όπως βλέπετε το έχω υπογραμμίσει και το έχω με κόκκινο χρώμα. Αν θα έχετε κάνει την αναγνώριση, θα πρέπει να έχετε βρει ότι είναι γενική πτώση πληθυντικού αριθμού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Β πρόταση. Μάχονται ημίν οι πολέμοι. Πώς το μεταφράζουμε? Το μεταφράζουμε. Μάχονται, πολεμάνε με εμάς ή πολεμάνε εμάς οι εχθροί, οι πολέμοι. Η αντωνυμία μας είναι το ημίν, οπότε θα πρέπει στην γραμματική αναγνώριση να έχετε βρει ότι είναι δοτική πτώση πληθυντικού αριθμού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας που είναι γραμμένο και με ήτα. Ερούνται ημάς στρατηγούς. Η πρόταση σημαίνει εκλέγουν εμάς ως στρατηγούς. Μας εκλέγουν στρατηγούς. Η αναγνώρισή της είναι ότι η αντωνυμία ημάς είναι αιτιατική πτώση πληθυντικού αριθμού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Στην επόμενη πρόταση λέει «Εγώ ημί, οπιμήν ο καλός». Είναι μία από τις παραβολές του Ιησού. Και η μετάφρασή της είναι «Εγώ είμαι ο καλός ποιμένας, ο καλός βοσκός». Εδώ νομίζω ότι είναι πολύ εύκολη η αντωνυμία, είναι το εγώ και είναι ονομαστική πτώση
ενικού αριθμού του πρώτου προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Ο λόγος σου γλυκής έστι. Ο λόγος σου είναι γλυκός. Το σου είναι η αντωνυμία, νομίζω ότι όλοι θα έχουμε καταλάβει, και η γραμματική της αναγνώριση θα πρέπει να είναι, σύμφωνα με όσα έχετε γράψει στο τετράδιό σας, γενική πτώση ενικού αριθμού του β προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Οι πρόγονοι ημών γενναίοι ήσαν. Οι πρόγονοί μας ήσαν γενναίοι. Το ημών είναι η αντωνυμία και η αναγνώρισή της είναι γενική, εδώ δεν έχει βγει πολύ καλά η παρουσίασή μου, γενική πτώση πληθυντικού αριθμού β προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Αυτές τις ασκήσεις θα ήθελα να τις έχετε απαντημένες στο βιβλίο. Οπότε, όταν θα γυρίσω και εγώ στο σχολείο μετά από την άδεια, θα ελέγξω τα βιβλία σας ότι οι ασκήσεις έχουν γίνει. Τώρα, όποιος θέλει... συγγνώμη, έχει και άλλη μία. Λέγω σι και τούτο. Λέω σε σένα και αυτό. Η αντωνυμία είναι το σι και είναι δοτική ενικού του β προσώπου της προσωπικής αντωνυμίας. Όποιος θέλει να κάνει επιπλέον εξάσκηση, μπορεί να πατήσει πάνω εδώ σε αυτά τους υπερσυνδέσμους, τα links, και να κάνει αυτές τις ασκήσεις. Σε αυτή εδώ την άσκηση, που ελπίζω να μου ανοίξει και εμένα γρήγορα να το δούμε όλοι, είναι η πολύ γνωστή προσευχή που κάνουμε το πρωί, είναι το Πάτερ ημών. Αυτή λοιπόν εδώ η προσευχή έχει να επιλέξετε πώς γράφεται η αντωνυμία και δίπλα έχει και την μετάφρασή της, έτσι ώστε όταν τη λέτε το πρωί να τη λέτε σωστά. Βλέπετε εδώ πατάτε και επιλέγετε και δίπλα η μετάφραση σας βοηθάει για να διαλέξετε, αν θα διαλέξετε ας πούμε αυτό το ημών ή αυτό το ημών. Εντάξει. Νομίζω εδώ το μας καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι πρώτο πρόσωπο και άρα πάει ημών και θυμόμαστε ότι στον πληθυντικό οι αντωνυμίες παίρνουν όλες περισπομένοι, οπότε επιλέγω το ημών. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο που έχω να σας πω στις αντωνυμίες. Είναι εδώ αντίστοιχα, μπορείτε να πάτε να κάνετε με τον ίδιο τρόπο εξάσκηση. Οι ασκήσεις του ελληνικού πολιτισμού έχουν το καλό ότι είναι μέσα από το school, οπότε δεν χρησιμοποιείτε κάποια δεδομένα. Και το άλλο είναι ότι σας δίνουν τη λύση, αλλά δεν σας τη δίνουν έτοιμη, σας καθοδηγούν ώστε εσείς να αναζητήσετε τη λύση που πρέπει. Αυτά για τις προσωπικές αντωνυμίες. Συνοψίζοντας, λέω ότι τι κάνουμε στις προσωπικές αντωνυμίες. Μαθαίνουμε τις αντωνυμίες απ' έξω, τις μαθαίνουμε να τις γράφουμε και θα σας ανεβάσω και ένα φύλλο εργασίας. Στο φύλλο εργασίας ή κάποιες ασκήσεις, εδώ είναι κάποια άσκηση από τον ελληνικό πολιτισμό, εμένα άργησε πολύ το ίντερνετ να τα ανεβάσει, που πρέπει να βρείτε ποια πτώση από το σι είναι η δοτική ενικού του αδύνατου τύπου. Νομίζω ότι πάμε για ενικό, οπότε αποκλείουμε όλα τα ημίς, ημάν, ημάς, ημίν, και εφόσον μου λέει ο αδύνατος δεν έχει τόνο, οπότε επιλέγω το σι. Αφού λοιπόν μάθετε απ' έξω τις αντωνυμίες και τις γράψετε και μια φορά στο τετράδιο, νομίζω ότι είσαστε έτοιμοι
να προχωρήσετε στη δεύτερη αντωνυμία που είναι να κάνουμε, που είναι η δεικτική. Αυτά, οποιαδήποτε απορία έχετε, μου στέλνετε, ξαναλέω, προσωπικό μήνυμα. Θα ήθελα να πω, κλείνοντας, πως η εξαποστάσεως διδασκαλία είναι δύσκολη. Είναι δύσκολη για όλους, και για τους καθηγητές και για τα παιδιά. Απευθύνεται κυρίως σε μεγαλύτερα παιδιά, σε φοιτητές και σε ενήλικους ανθρώπους. Θέλει να είσαστε πάρα πολύ καλά οργανωμένοι. Δεν έχω παράπονα, έχω πάρει εξαιρετικές ασκήσεις από εσάς, έχω δει πάρα πολύ συνέπεια, όμως δεν είναι από όλους. Καταλαβαίνω και τις δυσκολίες που μπορεί να υπάρχουν, οι δυσκολίες ακόμα και στα μέσα. Όλα αυτά θα τα ξαναπούμε και στο σχολείο, ίσως όχι πάρα πολύ αναλυτικά, αλλά θα τα ξαναπούμε, θα αφιερώσουμε ένα μάθημα. Θα ήθελα να κάνετε εσείς ό,τι μπορείτε καλύτερο, όπως προσπαθούμε εμείς να σας διδάξουμε, έτσι θα ήθελα και εσείς να κάνετε λίγο παραπάνω προσπάθεια για να προχωρήσουμε όλοι και να μην αφήσουμε κανένα κενό. Καλό διάβασμα, προσεκτικό διάβασμα και θα εξακολουθήσω να σας λέω να προσέχετε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Γεια σας.